Έλα, Θανάση. Έλα, Βαγγελάκη. Τι κάνεις, καλά είσαι? Να ζήστε και πάλι και καλούς απογόνους. Αλλά μου σκάσε μετάφραση στα ρώσικα και χρειάζομαι βοήθεια. Μια μεταφρασούλα είναι. Συνεταίροι είμαστε. Θα μου λες και θα σου λέω. Η εταιρεία μας Грецкия σας παρουσιάζει. Наша фирма Грецкия вам представляет новый продукт. Спасибо, русские друзья. Вам шлем оливки тромбо, да? Да. Оливки цуцунатес. Мы хотели экспорт из Греции в Москву, Златоуст, Екатеринбург, Петербург, Владивосток, Биробиджан. Πού πας? Εγώ με Δημητράη. Εσύ Μπουκάλοβα και από αύριο στη μαμούσκα σου. Ντα. Αυτά, Θανάση. Εντάξει, ευχαριστώ, Βαγγέλη. Άντε, γεια. Ψυχούλα Βαγγελάκης. Νέα εποχή προγραμμάτων ΟΤΕ για επιχειρήσεις με απεριόριστες κλήσεις προς τα ενδοεταιρικά κινητά. ΟΤΕ Business Double Play. Τώρα και με απεριόριστες κλήσεις προς σταθερά και ενδοεταιρικά κινητά και Business Connex σε ένα χαμηλό πάγιο. Από τον ΟΤΕ.